ο μεγάλος ουρανός είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κοινά. Με νοσταλγία και συγκίνηση, Μάρο Κοντού ερμήνευσε μετά από 54 χρόνια το τραγούδι «Πες μου μια λέξη», με τις υπογραφές του Μάνου Χατζηδάκη και του Αλέκου Σακελάριου, το οποίο τραγουδούσε μαζί με τον αλυσμόνητο Δημήτρη Χόρ στην ταινία «Αλίμονος τους νέους». Η δημοφιλής ηθοποιός, πλαισιωμένη από το νεανικό συγκρότημα Μέλισσες, έκλεισε την εκδήλωση απονομής του βραβείου Δημήτρης Χόρν στο θέατρο που φέρει το όνομα του κορυφαίου ηθοποιού. Νύχτα σημαίνια, η καθέ μου η έννοια, σ' αποχή με τα ξένια, από σαν τα μαλλιά. Ο φετινός νικητής ήταν ο Μιχάλης Σαράντης για τις ερμηνείες του στη Φλαντρό του Παντελή Χόρν και τον Υπόλυτο του Ευρυπίδη που σκηνοθέτησε η Λιδία Κονιόρδου. Ο νεαρός ηθοποιός φόρεσε με συγκίνηση το χρυσό σταυρό του Δημήτρη Χόρν και παρέλαβε το βραβείο το οποίο αφιέρωσε στη μητέρα του, που δίνει μια δύσκολη μάχη στο νοσοκομείο. Έχουμε λίγο τον καλύτερο Έλληνα ηθοποιό που έχει περάσει ποτέ. Είναι ένα ταβάνι. Είναι υπέροχο να σου δίνει το σταυρό του. Νιώθεις μεγάλη τιμή και μεγάλη ευθύνη ταυτόχρονα. Το βραβείο θεσπίστηκε από τον Σταμάτη Φασουλή πριν από 15 χρόνια, χάρη στη γενναιοδωρία του εκδότη Γιάννη Χόρν, αδελφού του μεγάλου ηθοποιού. Αποφασίσαμε όσο μπορούμε από αυτά τα χρήματα να δίνουμε ένα μέρος, να τα βοηθάμε να βγάλουν αυτή τη χρονιά που κάνανε και αυτοί κάτι καλό και ήθελε κάποιος να τους χτυπήσει ελαφριά στην πλάτη, να τους δώσει ένα μικρό, ένα ελάχιστο κουράγιο. Ο Μίμης Πλέσας θυμήθηκε την αντίδραση του Δημήτρη Χόρν όταν του πρότεινε να ερμηνεύσει τις χιλιοτραγουδισμένες «Χάντρες» που έγραψε με τον Κώστα Πρετεντέρη ειδικά για τον μεγάλο καλλιτέχνη. Θα μου κάνεις εμένα το χατήρι να πεις κάτι? Και βεβαίως, ό,τι θέλετε. Λέω έτσι ένα γύφτικο τσιφτετέλι. Κρατούσε ένα ποτήρι με ουίσκι το οποίο δεν έπινε, το μύριζε και το άφηνε. Του έπεσε το ουίσκι και λέει γύφτικο τσιφτετέλι, ο βασιλιάς Λίρ,